fighter, making his way to the red corner, from Greece, Kyrillos Korakidis. Κύριλλος Κορακίδης, κυρίες και κύριοι, είναι ο ένας από τους δύο αθλητές που θα ζεστάνουν την αρένα απόψε, καθώς κάνει τον αγώνα άνοιγμα για το σημερινό event. Καλησπέρα λοιπόν σε όλους από το MCP 12 Win Masters. Είμαι ο Αλέξης Νικολακόπουλος, μαζί μου στο σχολιασμό και περιγραφή των αγώνων ο Βασίλης Νικολακόπουλος. Νόμιζα θα με ανακοινώσει μόνος. Βασικά το σκέφτηκα για λίγο, δεν ήξερα αν έπρεπε να το κάνεις μόνος. Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στο MCP 12 Win Masters. Και στην μπλε γωνία ο Στάθης Πιπερίγκος. Από την Αθήνα μας έρχεται ο Στάθης. Θα ανοίξει σήμερα αυτό το 12ο event του MCP. Το οποίο να πούμε επίσης ότι είναι και επαιτειακό. Έχουμε 10 χρόνια MCP, κυρίες και κύριοι. 10 χρόνια MCP, απίστευτο. Θα τα αναλύσουμε όλοι, θα αναλύσουμε αυτή τη δεκαετία του MMA για το MCP με πολύ φυσικά λεπτομέρεια, με πολύ μεγαλύτερες ιστορικές αναφορές. Κορακίδης έτοιμος, Πιπερίγκος έτοιμος και ο διαιτής δίνει το σύνθημα για να ξεκινήσουμε. Και να λοιπόν ξαδευτείαν Πιπερίγκος με ένα υπτάμενο γόνατο, αλλά πολύ ωραίο lateral drop από τον Κορακίδη. Κοίτα, έχουν μπλεχτεί. Τι πάει να κάνει ο Κορακίδης? Πάει νομίζω για κάποιο ανάποδο τρίγωνο. Πάει για ανάποδη crucifix. Ανάποδη crucifix. Ανάποδο τρίγωνο, ίσως και ανάποδο baggy choke. Δεν ξέρω, έχει μπλεχτεί πολύ εκεί πέρα. Παρ' όλα αυτά ο Πιπερίγκος συνεχίζει και του κρατάει το κεφάλι με δύναμη. Ξεκινήσαμε το event με υπτάμενο γόνατο και lateral drop. Τώρα νομίζω ότι, για να δω, ο Κορακίδης προσπαθεί να σετάρει ένα περίεργο submission, το οποίο προς το παρόν υπάρχει ένα μπλέξιμο. Νομίζω ότι ο Πιπερίγκος ξέφυγε από τον κίνδυνο. Και τώρα κρατάει και σαν κατάμε, αν δεν κάνω λάθος. Και σφίγγει κιόλας. Και σφίγγει τον Αφιένα, ναι, βεβαίως. Μεγάλη πίεση από τον Πιπερίγκο. Είναι λίγο catch wrestling, θα έλεγα, αυτή η λαβή, για να δούμε πού θα οδηγηθεί. Ξανά πάλι ο Κορακίδης προσπαθεί να φύγει, προσπαθεί να φύγει, να φτιάξει και ένα submission, ίσως όλα μαζί θα έλεγα. Νάτος τώρα ελέγχει και το χέρι του Πιπερίγκου. Το κεφάλι του Κορακίδη είναι έτοιμο να ξεφύγει και Νάτος λοιπόν ξεφεύγει. Πολύ ωραία, ο Πιπερίγκος βρίσκεται από πάνω, πολύ ωραία. Ωραία στροφή από τον Πιπερίγκο για να ξεφύγει. Περνάει σε north-south, πάρα πολύ έξυπνο. Ο Κορακίδης χρησιμοποιεί το πλέγμα και ερχόμαστε σε side control με το underhook για τον Στάθη Πιπερίγκο, το δεξί underhook. Ο Κορακίδης προσπαθεί να γατζώσει με το δεξί του πόδι το πόδι του Πιπερίγκου. Δεν είμαι σίγουρος πώς θα τον βοηθήσει αυτό βέβαια. Καμιά φορά ασκεί απλώς πίεση στον αθλητή που είναι από πάνω. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι είναι κόντρα σε κάθε δική του κίνηση που θέλει να κάνει. Ακριβώς. Κανονικά πρέπει τώρα ο Κορακίδης να απομακρυνθεί από τον Πιπερίγκο. Δηλαδή πρέπει να κάνει hip escape και να φύγει προς τα αριστερά του, όπως είναι κάτω. Αυτό το πόδι λοιπόν που χρησιμοποιεί εδώ πέρα, το δεξί πόδι του Κορακίδη, στην ουσία σταματάει αυτή την κίνηση την οποία θέλει να κάνει. Ναι, τον κρατάει εκεί που είναι, το οποίο δεν θέλει να είναι εκεί πέρα. Για να δούμε, ο Πιπερίγκος συνεχίζει να κρατάει σταθερά. Βλέπετε επίσης ότι και ο Πιπερίγκος δεν βγάζει το δικό του δεξί πόδι από κάτω. Θα μπορούσε να το βγάλει για να χρησιμοποιήσει ένα knee on the belly, δηλαδή να βάλει το γόνατο στο στομάχι. Αλλά δεν το κάνει ούτε αυτό. Έχουν περάσει, είμαστε μείον από ένα λεπτό. 40 δευτερόλεπτα ακριβώς έχουν απομείνει για τον πρώτο γύρο. Κρατάει ο Πιπερίγκος και οι δύο κρατάνε, χωρίς καμία προσπάθεια για βελτίωση της θέσης ούτε από τον ένα ούτε από τον άλλον. Μια επισήμανση από τον διαιτητή για δράση. Και ο Πιπερίγκος ακούει κατευθείαν, αρχίζει να χτυπάει με το δεξί του χέρι. Βλέπουμε ωραίες αγωνιές στα πλευρά του αντιπάλου του. Και ένα γόνατο από κάτω, το οποίο δεν βρίσκει στόχο από τον Κορακίδη. Είναι ένα ύπουλο σημείο, νομίζεις από κάτω ότι θα τον πετύχει στα πλευρά. Τελικά το γόνατό σου φτάνει πιο πάνω από τον αντίπαλό σου. Ναι. Γενικώς είναι δύσκολο άμα δεν έχεις χώρο να τροφοδοτήσεις χτυπήματα με δύναμη. Και τέλος του πρώτου γύρου. Δυναμικά ξεκινήσαμε. Έπεσε λίγο πιο μετά. Έπεσε λίγο η ένταση όταν αρχίσαν να κρατάνε και οι δύο τους.
Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι στεκόντουσαν στις αντίθετες γωνίες. Είμαι κι εγώ. Αυτό πήγα από κι εγώ. Αρχίζω και αμφιβάλλω. Τους είδαμε τόση άνεση όλους τους προπονητές και αθλητές. Ναι, πράγματι. Έχει γίνει ένα μπέρδεμα στις γωνίες, αλλά Δεν υπάρχει πρόβλημα, το λύνουμε. εντάξει. Νομίζω επειδή μπήκανε πρώτοι μέσα, πήγανε κατευθείαν στην κοντινή γωνία. Όποιος μπει πρώτος παίρνει την κοντινή γωνία. Εξοικονόμηση ενέργειας για τον πρώτο. Ο δεύτερος θα σας περπατήσει περισσότερο. Ο Στάθης Πιπερίκος έχει ένα μεγάλο κομμάτι βαζελίνης κάτω από το αριστερό του μάτι, το οποίο πρέπει να το δει ο διαιτητής μας. Δεν το έχει δει το σκαμπό. Το σκαμπό το είδε. Ναι. Δεν έχει δει. Ένα δάκρυ βαζελίνης που υπάρχει κάτω από το μάτι. Πρέπει κάποιος να του το υπενθυμίσει. Μάλλον κανείς. Μάλλον κανένας. Έκανα μια απόπειρα, πρέπει να το ομολογήσω, αλλά μάλλον έπεσε στο κενό. Δεύτερος γύρος ξεκινάμε. Ο πρώτος αγώνας του MCP12 Win Masters. Και να τη διώξει στο κέντρο. Αυτή τη φορά όχι τόσο ορμητική όπως στην αρχή. Μια γυριστή κλωτσιά από τον Πιπερίκο, αλλά ο Κορακίδης μένει μακριά και ανταποδίδει τις κλωτσιές. High kick από τον Κορακίδη. Και να μια low kick δυνατή από τον Κορακίδη. Και να άλλη μια ψηλή κλωτσιά. Προσπάθησε ο Πιπερίκος να ανταποδώσει. Πολύ ωραίος συνδυασμός από τον Κορακίδη, ο οποίος φαίνεται ότι όταν δεν είναι βιδωμένος στο πάτωμα φαίνεται ότι κινείται ωραία και έχει ωραίες επιθέσεις και δημιουργικές, μπορώ να πω. Και να άλλη μια ψηλή κλωτσιά. Αυτό το overhand ήρθε γρήγορα. Μπορεί να μην βρήκε στόχο, αλλά έδειξε ότι ο Πιπερίκος άρχισε να αντιδράσει. Άνετος ο Κορακίδης να διατηρήσει απόσταση. Πιπερίκος βαδίζει μπροστά. Τον ακολουθεί στα βήματα. Τον ακολουθεί ακριβώς, δεν κόβει το κλουβί, το οποίο θα πρέπει να κόβει το κλουβί. Ίσως βέβαια. Και να λοιπόν αυτή η low kick έκανε ζημιά. Ναι. Και ο κουτσένει ο Στάθης Πιπερίκος και φαίνεται σίγουρα ότι πονάει. Σίγουρα τον ενόχλησε. Φάνηκε αυτή η κλωτσιά, βρήκε κατευθείαν με το καλάμι μέσα στους νομίζω ότι πατάει και δύσκολα με το δεξί του πόδι. Ναι, φαίνεται ότι πηγαίνει λίγο πιο μαγκωμένο τώρα το πόδι. Και να λοιπόν ο Κορακίδης είπε να το εκμεταλλευτεί και πάλι. Με τα χέρια τελείως κατεβασμένα ο Κορακίδης. Άλλο μια απόπειρα για επτάμενο γόνατο από τον Πιπερίκο, αλλά ο Κορακίδης ανταποδίδει με μια ρήψη. Και είναι έτοιμος και ανεβαίνει και mount κατευθείαν το transition. Πάρα πολύ ωραίο, χωρίς καμία καθυστέρηση. Και τώρα ο Κορακίδης βρίσκεται σε μια πάρα πολύ καλή θέση για να αρχίσει να χτυπάει. Ο Πιπερίκος έξυπνα μεν για τώρα κρατάει κοντά για να δημιουργήσει. Παραλίγο να καταφέρει να τον γυρίσει. Ήταν καλή ευκαιρία. Αλλά να τώρα δημιουργεί την απόσταση που θέλει ο Κορακίδης. Περνάει δυνατούς αγώνες. Πιπερίκος κρατιέται από πάνω του. 1 λεπτό ακόμα για το δεύτερο γύρο. Κορακίδης με βαρύ ground and pound. Θα πάει για την άρμα και όμως Πιπερίκος ακολουθεί πάρα πολύ ωραία. Βιάστηκε πάρα πολύ εδώ πέρα ο Κορακίδης. Έπρεπε να κρατήσει το dominant position και να συνεχίσει να χτυπάει. Τώρα, χάνοντας την απόπειρα για το submission, έχασε και το position, δηλαδή βρέθηκε από κάτω. Για να δούμε πώς είναι το guard game τώρα του Κορακίδη. Αν υπάρχει μια θέση που πρέπει να κυνηγάς περισσότερο submission, είναι συνήθως να είσαι από κάτω. Και νάτος λοιπόν με την armbar Κορακίδης. Να δούμε αν μπορεί να το ολοκληρώσει. Πιπερίκος ακόμα κρατιέται. 25 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Πιπερίκος πιάνει την πατούσα. του Κορακίδη. Και ο Κορακίδης πιάνει, πάει για ένα toe hold μάλλον. Πιπερίκος είναι ελεύθερος, είναι από πάνω, αλλά τι θα κάνει στα τελευταία 10 δευτερόλεπτα. Ναι, ο Κορακίδης ξαναβρίσκεται από κάτω σε περίεργη θέση. Ναι, νομίζω ότι ο Πιπερίκος προσπάθησε, είχε στο μυαλό του μία knee bar, η οποία όμως ήταν πολύ κακά σεταρισμένη. Ναι, ήταν μία θέση που βρέθηκε όχι από δικό του σετάρισμα, όχι από δικές του κινήσεις. Οπότε ήταν σε πολύ δύσκολο σημείο, ήταν πολύ δύσκολη η θέση του για να το στήσει καλύτερα. Πολύ ωραίος δεύτερος γύρος, πάντως πρέπει να πούμε για τον Κύριλλο Κορακίδη, ο οποίος βρήκε πάρα πολύ ωραία τα χτυπήματά του. Φάνηκε να ενοχλεί τον Πιπερίκο με τις low kicks, ειδικά με αυτή την εσωτερική low kick που τον βρήκε στο μπροστινό πόδι. Για να δούμε. Οι κλωτσίες στο κεφάλι που έριχνε ο Κορακίδης ήταν καλές, αλλά δεν νομίζω ότι βρήκανε καθαρά στόχο. Παρ' όλα αυτά το εκμεταλλεύτηκε σε 2 φάσεις. Έριξε τις γροθιές αμέσως μετά. Πέρασε τα χτυπήματα που ήθελε.
Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στον τρίτο και τελευταίο γύρο. Για να δούμε λοιπόν. Προπονητές έξω. Ίσως κοιτάμε δύο μοιρασμένους γύρους, Αλέξη, αυτή τη στιγμή. Ίσως έχουμε ένα 1-1 στους γύρους. Σίγουρα ο δεύτερος γύρος ανήκει στον Κορακίδη, αναμφίβολα. Ο πρώτος γύρος δεν είχε κάτι ιδιαίτερη δράση, αλλά... Ψηλή κλωτσιά από τον Κορακίδη. Ορμάει ο Πιπερίκος πάνω. Τον πιέζει πάνω στο πλέγμα. Παρ' όλα αυτά, ο Κορακίδης θα ρίξει ένα γόνατο. Φαίνεται ότι ο Πιπερίκος έχει λάβει σαφείς εντολές να οδηγήσει τη μάχη στο πάτωμα. Ενοχλητικά τα γόνατα. Και να τώρα, για να δούμε, ο Κορακίδης φαίνεται να κυνηγάει μια γκιλοτίνα. Θα τραβήξει γκάρντ, εμπιστεύεται τόσο πολύ το κλείσιμό του άραγε. Πρέπει να προσέχει εδώ πέρα, ο Πιπερίκος πρέπει να προσέχει. Αν θέλει να χτυπήσει, γιατί φαίνεται ότι τα δύο χτυπήματα φάνηκαν σαν να είναι τάπ. Πρέπει να είναι ευδιάκριτη η διαφορά μεταξύ του τάπ και το λοιπόν. τάπ. Αυτό είναι το τάπ. Κύριος Κορακίδης θα νικήσει στον τρίτο γύρο, στο πρώτο λεπτό του τρίτου γύρου με guillotine choke. Πολύ ωραία, παρά το πρώτο γύρο που δυσκολεύτηκε λόγω της κακής θέσης που πήρε στην αρχή ο Κορακίδης, φάνηκε ότι όσο περνούσε η ώρα μέσα στον αγώνα άρχισε να βρίσκει τα πατήματά του, άρχισε να αισθάνεται πιο άνετος, να ρίχνει τα χτυπήματά του. Και έγινε επικίνδυνος όταν πήγε να σουτάρει ο Πιπερίκος, όταν σούταρε αυτό το double leg, τον οδήγησε στο πλέγμα. Έχασε χρόνο ο Πιπερίκος να τελειώσει το double leg με αποτέλεσμα ο λαιμός του να εκτεθεί. Και είναι μια ευκαιρία που δεν την άφησε ανεκμετάλλευτη ο Κορακίδης και τελείωσε το παιχνίδι γρήγορα με τον guillotine choke. Οδήγησε και τη μάχη στο πάτωμα. Βέβαια έπεσε πίσω, τράβηξε guard. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ό,τι πρέπει για να ξεκινήσουμε τη βραδιά μας σήμερα. Και είμαστε έτοιμοι για την ανακοίνωση του αποτέλεσματος από τον Grand Waterman. Ladies and gentlemen, at 2 minutes 11 seconds of the third and final round, we have a winner by way of submission to guillotine choke from Thessaloniki, Greece, Kyrilos Korakidis. Ο Κύριλλος Κορακίδης λοιπόν στον αγώνα ντεπούτο του στο MMA θα πάρει τη νίκη με υποταγή. Όχι άσχημα για πρώτος αγώνας. Μια χαρά είναι.